Αν αποσβήνει το κόκκινο LED της τηλεόρασης σου και δεν ανοίγει, μην την πετάξεις ακόμα. Πολλοί νομίζουν ότι κάει και το τροφοδοτικό, αλλά το πρόβλημα συνήθως κρύβεται στη mail πλακέτα Vestel και στο χαμένο της λογισμικό. Πάμε να δούμε πώς το φτιάχνουμε. Όπως βλέπουμε το λαμπάκι κάνει 5 αναβοσβήνοντα και το τελευταίο λίγο πιο γρήγορα. Φαίνεται σαν να είναι τροφοδοτικό, να κολλώνει τροφοδοτικό και να μην ανοίγει. Από ό,τι βλέπουμε εδώ, η τηλεόραση έχει μέσα πλακέτες Vestel, το τροφοδοτικό και τη main. Η συγκεκριμένη μάρκα από πολλούς τεχνικούς, από ό,τι έχω δει στα σχόλιά τους, είναι πολύ μισητή πλακέτα. Δεν τους αρέσει καθόλου σαν πλακέτα είτε τροφοδοτικό είτε η main. Εγώ αντίθετα τη βρίσκω πολύ καλή γιατί έχει απλά ανταλλακτικά. Μπορούμε να τα βρούμε στο εμπόριο και με μια αναζήτηση στο ίντερνετ μπορούμε να βρούμε και manual και ρυθμίσεις για τις συγκεκριμένες πλακέτες και του τροφοδοτικού και της main. Από τις μετρήσεις που πήρα στο τροφοδοτικό είδα ότι οι τάσεις στα 5 και τα 12 βόλτ βγαίνουν κανονικά και δεν κολλώνει, οπότε δεν έχει τέτοιο θέμα τροφοδοτικού. Είναι το πρόβλημα στη main και οι συνήθεις βλάβες που έχουν οι συγκεκριμένες πλακέτες είναι να χάνουν το πρόγραμμά τους. Το πρόγραμμα το οποίο βρίσκεται στις δύο μνήμες που είναι εδώ δεξιά, τα δύο ολοκληρωμένα με τα 4 ποδαράκια πάνω του πυκνοτή, δεξιά και αριστερά. Εδώ μέσα αποθηκεύεται το πρόγραμμα και το μοντέλο της πλακέτας είναι αυτό που γράφεται εδώ πέρα 17MV82 Παύλα 2. Με αυτό το μοντέλο μπορούμε να βρούμε τι πρόγραμμα φοράει, να το βρούμε από το ίντερνετ βασικά το πρόγραμμα, να το κατεβάσουμε και να το φορτώσουμε στις μνήμες. Ασχέτως ότι η τηλεόραση αυτή η συγκεκριμένη είναι FNU, γιατί τα συγκεκριμένες πλακέτες μπαίνουν και σε άλλες μάρκες τηλεοράσεων. Δεν μας ενδιαφέρει δηλαδή τόσο το μοντέλο της τηλεόρασης όσο το μοντέλο της πλακέτας. Λοιπόν, θα ξεκολλήσω τις μνήμες. Είναι τα δύο ολοκληρωμένα εδώ πέρα, τα έχω βγάλει και θα τα βάλω στο πρόγραμμα πάνω. Θα σας δείξω τώρα πώς μπορούμε να κατεβάσουμε το πρόγραμμα από το ίντερνετ. Θα πάμε στο Google, θα κάνουμε μια αναζήτηση της συγκεκριμένης πλακέτας. Θα γράψουμε το 17MV82 Παύλα 2 που βρήκαμε και με το SPI στο τέλος θα βρούμε το πρόγραμμα που φοράνε οι δύο μνήμες. Εγώ το έχω βρει σε ένα site εδώ πέρα. Θα το κατεβάσω. Λοιπόν, είναι αυτά δύο αρχεία. Είναι το ένα για τη μια μνήμη και το άλλο για την άλλη. Είναι με ονομασία .bin στο τέλος. Και θα τα φορτώσω ένα-ένα με το πρόγραμμα στην κάθε μνήμη ξεχωριστά. Λοιπόν, έχει τελειώσει ο προγραμματισμός. Έχω ξανακολλήσει τις μνήμες και θα κάνουμε τη δοκιμή μας. Βλέπουμε πάλι να σβήνει το λαμπάκι. Αλλά αυτή τη φορά η τηλεόραση ανοίγει. Με ένα απλό επαναπρογραμματισμό των SPI μνημών, η τηλεόρασή σου είναι σαν καινούρια. Αν σου φάνηκε χρήσιμο, κάνε ένα like. Αν έχεις παρόμοιο πρόβλημα, γράψε μου στα σχόλια το μοντέλο της δικής σου τηλεόρασης και μπες στο ekelectronics.gr να αφήσεις το mail σου. Μοίρασε αυτό το βίντεο γιατί, όπως λέμε, η γνώση πρέπει να μοιράζεται και ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.